έχει σημαδέψει για πάντα το σινεμά με τους ρόλους της. Είναι η Κυραφροσύνη και η Μπουμπουλίνα, η αγωνίστρια Μαρία στα Κανόνια του Ναβαρόνε, η Χίρα στον Ζορμπά, η απαράμιλη Ηλέκτρα και η Ελένη, η γυναίκα του Λαμπράκη, στο Ζήτα. Επίσης, είναι η κακιά και άκαρδη γιαγιά στην Ερέντιρα του Μάρκιας, καθώς και η Τζούλια στο «Ο Χριστός σταμάτησε στο Έμπολι». Αν είχε πρόσωπο η Ελλάδα, θα είχε το δικό της, πανέμορφο πρόσωπο με τα δωρικά χαρακτηριστικά. Η Ειρήνη Παπά, που το πατρικό της όνομα είναι Ειρήνη Λελέκου, γεννήθηκε στις 3 Σεπτεμβρίου 1929 και είναι Ελληνίδα ηθοποιός με διεθνή σταδιοδρομία. Γεννήθηκε σε οικογένεια δασκάλων που επηρέασαν στη μόρφωσή της. Η μητέρα της, Ελένη Λελέκου, από το γένος Πρεβεζάνου, ήταν δασκάλα, από την οποία είχε ακούσει πολλά παραμύθια και ιστορίες. Ο πατέρας της, Σταύρος Λελέκος, ήταν καθηγητής κλασικού δράματος και υπήρξε διευθυντής στο σχολείο του Σοφικού Κορινθίας, που την έμαθε να διαβάζει αρχαίους Έλληνες. Οι γονείς της είχαν 4 κορίτσια. Ανιψιός της είναι ο σκηνοθέτης και σεναριογράφος Μανούσος Μανουσάκης, που είναι γιος της αδερφής της Δέσποινας. Επίσης, ανιψιός της είναι και ο ηθοποιός Έαντας Μανθόπουλος, γιος της αδερφής της Ευαγγελίας. Η ίδια δεν απέκτησε δικά της παιδιά. Ξεκίνησε τη μεγάλη καριέρα της από την ηλικία των 15 ετών ως ραδιοφωνική παραγωγός, τραγουδίστρια και χορεύτρια σε διάφορες εκδηλώσεις. Παρακολούθησε μαθήματα υποκριτικής στη Δραματική Σχολή του Εθνικού Θεάτρου, που τότε ονομαζόταν Εθνική Σχολή Κλασικού Θεάτρου, με πολλούς σπουδαίους δασκάλους όπως τον Γλινό, Παρασκευά, Καριντινό, Κατσέλη, Ροντήρη και άλλους. Οι γονείς της είχαν αντιρρήσεις όταν τους είπε ότι ήθελε να γίνει ηθοποιός. Στο θέατρο πρωτοεμφανίστηκε το 1948 στην επιθεώρηση του Σακελάριου Γιανακόπουλου «Άνθρωποι άνθρωποι» στη λυρική σκηνή με τους σημαντικότερους ηθοποιούς της εποχής. Στην αυτοβιογραφία του ο Αλέκος Σακελάριος γράφει ότι όταν την πρωτοείδε στο Σύνταγμα, λόγω της εμφάνισής της, της ένδυσής της και του περπατήματός της, έμοιαζε σαν ζωντανή καριάτιδα. Την παρουσίασε στον Φίνο και έπαιξε στην πρώτη της ταινία που ήταν «Οι χαμένοι άγγελοι» του Νίκου Τσιφόρου το 1948. Το 1951 έγινε γνωστή διεθνώς με την κοινωνική δραματική ταινία «Νεκρή πολιτεία» της Φίνος Φιλμ και του σκηνοθέτη Ηλιάδη Φρίξου, αντιπροσωπεύοντας την Ελλάδα στο Φεστιβάλ Κανών. Είχε συμπροταγωνιστή τον Γιώργο Φούντα, ο οποίος τότε εμφανίστηκε για πρώτη φορά στον κινηματογράφο. Η ταινία διαδραματιζόταν στον Μιστρά. Τρεις από τις ταινίες στις οποίες η Ειρήνη Παπά πρωταγωνίστησε προτάθηκαν για Όσκαρ ξενόγλωσσης ταινίας, με την γαλλόφωνη Ζήτα του Κώστα Γαβρά να το κατακτά. Επίσης, υποψήφιες υπήρξαν και δύο ελληνικές ταινίες, μεταφορές στην μεγάλη οθόνη αρχαίων τραγωδιών όπως η Ηλέκτρα και η Ιφηγένεια. Η Ειρήνη Παπά συμμετείχε και σε πολλές χολιγουντιανές παραγωγές, ενώ πρωταγωνίστησε και στο θέατρο Broadway το 1967. Το 1979 στο Ηρώδιο, όταν ήταν απαικτή το «Αντώνιος και Κλεοπάτρα», βρέθηκε σε διαμάχη με τον Δημήτρη Χόρν, που είχε εκφραστεί απαξιωτικά εναντίον της. Στην Ελλάδα δεν έχει αναγνωριστεί τόσο όσο διεθνώς, όμως τιμήθηκε με το παράσημο του Ταξιάρχη, του Τάγματος του Φίνικος, από τον πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας Κωστή Στεφανόπουλο το 1995. Το 2008 η Ιταλία την τίμησε με το βραβείο Ρώμη στο αρχαίο θέατρό της Όστια Αντίκα. Τότε, όταν παρέλαβε το βραβείο, είχε πει «Δεν ξέρω αν πρέπει να γελάσω ή να κλάψω. Μπορώ μόνο να πω ότι η Αθήνα θα είναι πάντα η μητέρα μου, αλλά η Ρώμη παράλληλα είναι δεύτερη μητέρα μου από ξεκάθαρη επιλογή μου». Στην Ιταλία συνεργάστηκε με πολλούς Ιταλούς σκηνοθέτες και οι Ιταλοί την αγάπησαν, λέγοντας «Μπέλα Γκρέκα» και «Ιρένε Νόστρα», δηλαδή «Η δική μας Ειρήνη». Στην Ιταλία άλλωστε κατέφυγε τα τελευταία χρόνια της Χούντας, δεδομένου ότι ήταν υποστηρίκτρια του κομμουνισμού. Την αναγνώρισε και η Πορτογαλία, στηρίζοντας το θέατρο που ίδρυσε εκεί, ανεβάζοντας αρχαίες τραγωδίες. Την αναγνώρισαν και άλλοι, τιμώντας την το 2000 με τον τίτλο «Γυναίκα της Ευρώπης». Και το 2009 παρέλαβε τον Χρυσό Λέοντα Biennale, θεάτρο της Βενετίας, για το σύνολο της προσφοράς της από τα χέρια του σκηνοθέτη Μαουρίτσιο Σκάπαρο.
Τα τελευταία χρόνια είχε τιμηθεί και με τον τίτλο του επίτιμου διδάκτορα στο Πανεπιστήμιο Tor Vergata της Ρώμης στην Ιταλία. Συνολικά έλαβε περισσότερες από 24 τιμητικές διακρίσεις και βραβεία. Τελικά στην Ελλάδα πρωταγωνίστησε σε 17 ταινίες, ενώ στο εξωτερικό σε πάρα πολλές. Σαν τραγουδίστρια συνεργάστηκε με τον Βαγγέλη Παπαθανασίου στα διεθνούς προβολής άλμπουμ «Οδές» του 1979 με τον θρυλικό Μενούση και τα 40 παλικάρια, καθώς και στις «Ραψοδίες» του 1986. Επίσης, τραγούδησε και σε 11 τραγούδια του Μίκη Θεοδωράκη. Το 1947 παντρεύτηκε τον σκηνοθέτη και ηθοποιό Άλκη Παπά, με τον οποίο χώρισαν το 1951, αλλά διατηρεί μέχρι και σήμερα το επίθετό του. Η ίδια προτιμούσε να γράφει το επίθετο Παπά με ένα π, όπως δηλαδή στα αγγλικά. Η ίδια είχε αποκαλύψει το 2004 στην ιταλική εφημερίδα Corriere della Sera, μετά τον θάνατο του Μάρλον Μπράντο, ότι υπήρξε μεταξύ τους μια μακρά και μυστική αγάπη. Η ίδια είχε πει ότι είχαν συναντηθεί το 1954 στη Ρώμη. Όπως είπε, τον εκτιμούσε πολύ, ήταν το μεγάλο πάθος της ζωής της και συναντήθηκαν για τελευταία φορά το 1999 στην Αθήνα. Σύμφωνα με τον κριτικό Roger Ebert, είχε 3 μειονεκτήματα. Το ύψος της, αφού ήταν ψηλή και έκανε πολλούς ηθοποιούς να μην θέλουν να σταθούν δίπλα της, την ομορφιά της που ήταν ανταγωνιστική για τις άλλες ηθοποιούς και την βαριά πελοποννησιακή προφορά της. Ο Πορτογάλος σκηνοθέτης Manuel de Oliveira είχε πει ότι είναι η πανέμορφη και μεγαλοπρεπή φιγούρα που ενσαρκώνει την γυναικεία ψυχή στη βαθύτερη έκφρασή της και η εικόνα της Ελλάδας όλων των εποχών. Με τα πολιτευτικά είχε ασχοληθεί και με την πολιτική. Ήταν μέλος του ΚΚΕ, αλλά θαύμαζε την προσωπικότητα του Ανδρέα Παπανδρέου. Είχε γίνει φίλη με την Δήμητρα Λιάνη, όταν στην τελευταία κυβέρνηση Ανδρέα Παπανδρέου η Λιάνη είχε γίνει στόχος επιθέσεων από τα ΜΜΕ, η Ειρήνη Παπά την υπερασπίστηκε. Σήμερα είναι 92 ετών, με προβλήματα υγείας λόγω της ασθένειας Αλτσχάιμερ.